Καλησπέρα παιδιά. Βλέπουμε το καινούριο μας φυτό. Ανυπομονώ να δω τι φρούτα θα βγάλει. Το ψάχνα κάθε μέρα σαν τρελός. Τελικά το βρήκα. Τώρα ανυπομονώ να δω τι φρούτα θα βγάλει. Του ρίχνουμε πολύ νερό. Πολύ όμως. Και ποτιστήρια. Και περιμένουμε να γίνει το θαύμα. Είναι φανταστικό παιχνίδι. Από την ημέρα που ξεκίνησα να παίζω το Grow a Garden δεν έχω σταματήσει λεπτό. Ασχολούμαι καθημερινά. Θέλει προσπάθεια, παιδιά. Χωρίς να προσπαθείτε δεν γίνεται τίποτα. Θέλει δυνατή προσπάθεια και φτάνετε στην κορυφή. Και περιμένουμε να γίνει το θαύμα τώρα. Περιμένουμε. Ναι, παιδιά. Ανυπομονώ. Ναι. Και ναι, το θαύμα έγινε. Βλέπουμε το καινούριο φυτό του Market. Θα δοκιμάσω το φρούτο τώρα. Και ένα τελευταίο. Προηγείται πρώτα το σχολείο, διαβάζουμε και μετά παίζουμε Roblox. Δεν παίζουμε Roblox και δεν διαβάζουμε στο σχολείο. Αυτά από μένα. Να είστε καλά.